Πιστεύετε ότι η ρουσφετολογική λογική και οι πελατειακές σχέσεις μπορούν να αποτελέσουν παρελθόν για τη χώρα μας και προκειμένου για την τοπική αυτοδιοίκηση? Θέλω να πιστεύω ότι στη δική μας περιοχή δεν πρέπει να υπάρχει καν αυτό το κομμάτι. Μάλιστα. Και δεν πρέπει να υπάρχει γιατί δηλαδή γιατί εμείς να πιστέψουμε ότι η δική σας περιοχή θα αποτελέσει εξαίρεση? Γιατί θα δείτε τα αποτελέσματα. Εκ του αποτελέσματος. Αυτή τη στιγμή δεν έχω εκλεγεί, δεν έχω να απολογηθώ για κάτι, δεν γνωρίζω σαφώς κάτι. Και δεν έχετε να απολογηθείτε. Απλά είναι κάτι που είναι φαντάζομαι στη σκέψη όλων μας. Ναι, είναι όπως τα ξέρετε κι εσείς. Και αν θέλετε όλο αυτό το κομμάτι που πλανάτε στον αέρα, θα ήθελα κάποια στιγμή να σπάσει και να υπάρξει από μύθος αλήθεια, πραγματικότητα. Μα ποιο κομμάτι να σπάσει και να γίνει από μύθος πραγματικότητα? Αυτό της ρουσφετολογίας που αναφέρατε λίγο πιο πριν. Να μην υπάρχει, λέτε. Σας λέω ότι εγώ δεν γνωρίζω αυτή τη στιγμή και αναφέρατε κάτι και πλανάτε στον αέρα. Όπως το συζητήσατε εσείς, μπορεί να το συζητήσει κάποιος πολίτης, κάποιος συνδημότης μου. Από τη στιγμή λοιπόν που μπαίνουν τέτοιες ιδέες, θα πρέπει να υπάρχει διαφάνεια και θα πρέπει να είναι. Σωστά τα λέτε, ναι. Θα πρέπει να είναι πολύ νοικοκυρεμένη η κατάσταση η οποία θα αναλάβουν οι άνθρωποι που θα αναμειχθούν μέσα στο Δήμο. Εξάλλου, αν όποιος θέλει σε αυτή τη στιγμή να δει τις δημοτικές επιχειρήσεις, το είπατε και μόνοι σας, ο 984 έχει πολύ μεγάλο κομμάτι οικονομικού προβλήματος. Αν ήθελε λοιπόν να δείξει ο Δήμος ότι όλα είναι ανθυρά, θα το είχε κρύψει. Δεν μπορεί να το κρύψει. Γιατί το λέτε αυτό? Το λέω με την έννοια ότι υπάρχουν ισολογισμοί. Ναι, σαφώς και υπάρχουν ισολογισμοί, αλλά θέλω να σας πω ότι θα μπορούσε να μην είναι. Ο Νικήτος ο Κακλαμάνης θέλει όλα να υπάρχουν στην επιφάνεια, όλα να είναι ανοιχτά, όλα να φαίνονται. Και τα θετικά και τα αρνητικά. Στα αρνητικά είναι το μεγάλο στοίχημα, να καταφέρουμε να μπορέσουμε να δώσουμε ό,τι καλύτερο σε αυτή την πόλη που πραγματικά πρέπει να έχει ένα μέλλον για τα δικά μας παιδιά. Τώρα, εσείς βλέπετε ότι υπάρχει μια διάθεση, αν το θέλετε, πολιτικοποίηση στις τοπικές αυτοδιοίκησεις? Εννοείται το μνημόνιο? Εννοώ ότι καταγράφεται το τελευταίο διάστημα εντονότερα ένα κλίμα πόλωσης, αν το θέλετε, μεταξύ κυβέρνησης και αντιπολίτευσης αξιωματικής εμπροκειμένου και όμως της υπόλοιπης αντιπολίτευσης, η οποία επιχειρεί να πολιτικοποιήσει τις τοπικές, τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Μάλλον ο έντονος αγώνας με έχει κάνει να μην μπορώ να το καταλάβω αυτό το κομμάτι. Ναι. Προσπαθώ να καταλάβω τις ανάγκες της γειτονιάς. Προσπαθώ αυτή τη στιγμή μαζί με τους φίλους, με τους γνωστούς, να καταλάβω την ανάγκη που έχουν να μπορέσουν να κυκλοφορήσουν ασφαλείς πάνω απ' όλα, να μπορέσουν να δραστηριοποιηθούν στην επιχείρησή τους, να έχουν ένα καθαρότερο περιβάλλον, ακόμη πιο καθαρό, ακόμα πιο μεγάλη η προσπάθεια από αυτή που γίνεται μέχρι στιγμής, να μπορέσουν να κυκλοφορήσουν κάποια στιγμή τα δικά τους τα παιδιά ως ενήλικες με ασφάλεια και να ζήσουν μια Αθήνα έστω και όπως τη ζούμε σήμερα. Πάντως είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι είστε μητέρα, επαναλαμβάνω, 6 παιδιών και επομένως βιώνετε πολύ περισσότερο την καθημερινότητα και τα προβλήματα. Σαφώς και εσείς θα θέλετε να νιώθετε ασφάλεια και για τα ίδια τα παιδιά σας. Σκεφτείτε νομίζω ότι πρέπει να το κρατήσουμε αυτό. Και σκεφτείτε και κάτι ακόμα, ότι έχουμε μερικά θέματα πολύ μεγάλα, αν το θέλει, στο έκτο διαμέρισμα, δηλαδή τη δημοτική αγορά Κυψέλης, ναι, που θα επαναλειτουργήσει έτσι όπως ήταν παλιά, στα πλαίσια της κοινωνίας, της οικονομίας. Τα έσοδα θα πηγαίνουν καθαρά για το κομμάτι των αστέγων της πόλης και δεν έχουν καμία σχέση αυτοί οι χώροι που θα λειτουργήσουν με τους επαγγελματίες που βρίσκονται στην γύρω περιοχή. Δεν θα είναι παραλαϊκές και όλα αυτά, λέτε. Ακριβώς, δεν θα είναι χώροι αναψυχής. Θα είναι όπως είναι η αγορά. Η κεντρική της Αθήνας, μια μικρογραφία της, φανταστείτε. Το έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Με σκοπό να δώσει τη δυνατότητα εργασίας πια, ελεύθερης εργασίας σε πολίτες που θα μπορέσουν να διεκδικήσουν ένα κομμάτι των επιχειρήσεων αυτών που θα ξεκινήσουν. Σκεφτείτε επίσης ότι έχει γίνει και το σπίτι του φτωχού στην περιοχή μας, που είναι ένα ξενοδοχείο που αποδόθηκε και ανακατασκευάστηκε από θεμέλια από το Δήμο με σκοπό να φιλοξενεί 80 γέροντες άστεγους. Αυτά τα κομμάτια είναι δείγματα όχι καλής θέλησης, δείγματα πραγματικά καλής δουλειάς και αξίζει τον κόπο να βοηθήσουμε να ολοκληρωθεί αυτή η προσπάθεια που ξεκίνησε με το πράσινο, με τις υποδομές και να κινητοποιηθούμε εμείς σαν πολίτες να μπορέσουμε να εξομαλύνουμε το κομμάτι των μεταναστών, που είναι ένα πολύ δυνατό
δύσκολο σημείο, Μάλιστα. να μπορέσουμε να πρασινίσουμε τη γειτονιά μας και να μπορέσουμε να κυκλοφορούμε με ασφάλεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνέντευξή μας αυτή. Δυστυχώς έχει τελειώσει ο χρόνος μας έτσι τόσο γρήγορα και με τόσο ενδιαφέρον. Εύχομαι καλή δύναμη. Καλή επιτυχία, μιλάμε βεβαίως. για την Αθήνα θα μπορούσαμε να μιλάμε χρόνια. Πραγματικά, έχετε δίκιο. Καλή δύναμη και καλή επιτυχία και σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά.